Λοιπόν, πολύ καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast. 19-19. Το τελευταίο τη σεζόν για φέτος. Το τελευταίο του πρώτου κύκλου. Του πρώτου κύκλου, ναι. Είναι ηθική εκπομπή πάλι. Πώς νιώθεις, Χάρη μου, γι' αυτό? Υπέροχα, καταρχάς. Έτοιμο Επειδή σκηνοθετικό πλάνο. Γιορτάζουμε έναν ολοκληρωμένο χρόνο. Να πιούμε στην υγεία σας. Υπέροχο. Το κρασάκι δεν πολύ πίνεται, αλλά πάλι το έχει ευκαιρία για το φαγητό και ήταν ότι Έχει γίνει ξύδι. Ό,τι πιο πρόχειρο βρήκαμε. Λοιπόν, λέγαμε. Αλλά είναι ωραίο το ντεκόρ, έτσι. Γράφει καλά, ωραία. Γι' αυτό το κάναμε, όχι για να το πιούμε. Λοιπόν, λέγαμε ακριβώς πριν αρχίσουμε, πριν 2 δευτερόλεπτα, ότι εδώ και ένα χρόνο, γιατί σήμερα, όπως είπαμε, κλείνουμε ένα χρόνο, ας πούμε, του podcast μας, δεν έχει πάρει ο Χάρης Παπαδόπουλος της παραγωγής μια κλακέτα να κάνει σαν άνθρωπος και βαράει ακόμα μπαλαμάκια. Και το έλεγε για την ακρίβεια ο φίλος μας ο Ηλίας ο Θεοδωρίδης που κάθεται από πίσω στον καναπέ και μας απολαμβάνει. Ωραία. Χειροκρότημα. Ναι, εντωμεταξύ, συγγνώμη τώρα να πω κάτι, ένα παράπονο. Όποτε έχουμε ένα καλεσμένο, βαράμε και χειροκροτήματα. Σήμερα που είμαστε δυο μας, ένα χειροκρότημα για μας δεν βαρέσατε. Ναι, καλά λέει. Λοιπόν, καλωσορίσαμε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκαμε. Εντάξει, η παραγωγή δεν είναι πολύ μεγάλη, οπότε βαράμε Είμαστε και εμείς για μεταξύ να Λοιπόν, κάνουμε λίγο θόρυβο παραπάνω. σήμερα είναι ειδικό το επεισόδιο, δεν έχουμε καλεσμένο. Δεν έχουμε σκαλέτα, Δεν έχουμε. Εντάξει. Μάλλον έχουμε κάπως, αλλά την έχει φτιάξει ο κόσμος. αλλά δεν έχουμε. Αλλά δεν έχουμε. Αυτό να πούμε ότι. Θα είναι σαν να έχουμε, Θα είναι σαν να έχουμε, αλλά δεν θα έχουμε. Λοιπόν, σήμερα θα απαντήσουμε εδώ ερωτήσεις τις οποίες μας στείλατε εσείς στο Instagram. Στο Instagram και στα μέσα δικτύωσης, στο Facebook. Αυτά, δεν ξέρω ποια άλλα, γι' αυτό είπα το Instagram. Ναι, Instagram, Facebook. Ωραία. Λοιπόν, και θα κάνουμε και άλλες ερωτησούλες μεταξύ μας. Γενικά θα έχουμε μπόλικα πραγματάκια. Μπράβο, οπότε- και είπαμε να ανακρίνουμε και ο ένας τον άλλον, γιατί αυτό δεν το κάναμε φέτος. Ναι. Εντάξει, όχι πάρα πολύ. Εγώ θα είμαι πάρα πολύ προσεκτικός, διακριτικός στις ερωτήσεις που θα κάνω για σένα. Γι' αυτό σε αγαπάω. Όπως θες να πιούμε λίγο κρασί παραπάνω, Όχι. ή θα είναι εις βάρος μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε αυτό η μεταξύ μας ανάκριση. Ναι, αλλά ξεκινά εσύ. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω και θα κάνω την πιο κοινότυπη ερώτηση. Πώς ξεκίνησες με τη μουσική? Ναι. Και ελπίζω να με ρωτήσει κάτι Αλλά άλλο. να σου πω κάτι. Επειδή το λέγαμε και με μια φίλη πρόσφατα δημοσιογράφο, ότι είναι η πιο κοινότυπη ερώτηση που μπορείς να κάνεις σε έναν μουσικό ή σε ένα καλλιτέχνη, αλλά είναι η πιο ουσιαστική. Γιατί κάθε φορά κάτι κρύβει μια ιστορία, ρε παιδί μου, ο καθένας. Είναι διαφορετική. Ναι. Οπότε, Γιάννη, πώς ξεκίνησες τη μουσική? Λοιπόν, με τη μουσική ξεκίνησα 5 χρονών, 5-6 χρονών, κάπου εκεί, δεν θυμάμαι ακριβώς, αν ήμουν 5 ή 6. Ο πατέρας μου, ο οποίος είναι ιερέας, Παπακώστας, τον ξέρετε κάποιοι, μου έμαθε πρακτικά τους ήχους στη βυζαντινή μουσική. Έτσι ξεκίνησα σιγά σιγά να πηγαίνω μαζί του σε κάποιες ακολουθίες πολύ μικρές, στους Εσπερινούς π.χ. Και αργότερα όταν φύγαμε από την Αριδαία που μέναμε, ήρθαμε στην Αθήνα, ξεκίνησα και βυζαντινή μουσική. Στην πορεία στο γυμνάσιο ξεκίνησα και λύρα με τον Δημήτρη τον Καρασαβίδη, που ήταν ο πρώτος μου δάσκαλος. Και ολοκλήρωσα τις σπουδές μου στη βυζαντινή μουσική με το που τελείωσα το Λύκειο και έκτοτε ασχολήθηκα σχεδόν αποκλειστικά με την παραδοσιακή μουσική και κυρίως με το τραγούδι. Παίζω και λίγο λύρα, λίγο όμως, το τονίζω. Αυτά, τώρα πολύ συνοπτικά τα λέω, νομίζω δεν χρειάζεται να επεκταθώ πάρα πολύ. Ωραία. Και ας πούμε, σαν τραγουδιστής ενεργά, αυτό συνυπήρχε με όλο το υπόλοιπο ή το κυνήγησες κάποια στιγμή μόνο του? Με την ψαλτική εννοείς? Όχι, πέρα από τη βυζαντινή, ρε παιδί μου, που ασχολιώσουν και πέρα από τη λύρα, σαν τραγουδιστής, γιατί πλέον νομίζω ότι ο κυρίαρχος σου ρόλος, ας πούμε, στη μουσική είναι αυτό, ότι είσαι τραγουδιστής. Σαν τραγουδιστής ενεργά στο χώρο ασχολούμαι τα τελευταία 7-8 χρόνια, από τότε που έχουμε και την ορχήστρα δηλαδή, από τότε που γνωρίστηκα και με τον Χάρη και με τον Γιώργο, με τα παιδιά, που ήταν και ο κύριος λόγος για να πω και εγώ στην ορχήστρα, όπως και όλοι οι υπόλοιποι. Και τότε μπορώ να πω, γενικά ψαχνόμουν με το τι ήθελα να κάνω ακριβώς, δεν το είχα βρει, αλλά τότε κατάλαβα ότι αυτό που θέλω να κάνω είναι το τραγούδι. Οπότε τότε μπορώ να πω ότι καταστάλαξε και τότε άρχισε και η ενεργή παρουσία μου πλέον στο χώρο πιο επαγγελματικά.
Δηλαδή είχα πάλι κάποιες δουλειές, αλλά δεν μπορώ να πω ότι το έκανα συστηματικά και ήταν αυτή η δουλειά μου. Αυτό. Ωραία, λοιπόν. Και δίνεις πάσα για να πάω στη δεύτερη ερώτηση. Ναι. Πώς μπήκε στην ορχήστρα εσύ? Γιατί αυτό είναι... Εδώ είναι το ζητούμενο. Στην ορχήστρα είχα μπει όπως οι περισσότεροι. Όπως τα μισά παιδιά ξεκινήσαμε από το σύλλογο. Κάτσε. Δεν είπαμε ότι σήμερα έχουμε και, πέρα από εμάς τους δύο που μιλάμε, έχουμε και τρίτο μικρόφωνο από πίσω. Εμείς δεν ακούμε τι λέγεται, αλλά κάτι λέγεται. Θα το ακούσετε εσείς μετά. Λοιπόν, ξεκίνησα και εγώ στο Σύλλογο των Αργοναυτών, στους Αργοναύτες Κομνηνούς. Τώρα σκέφτομαι και την εκπομπή του Γιώργου που δεν μπορούσαμε να σταυρώσουμε πρόταση πραγματικά με τα τόσα κάτω που κάναμε. Ξεκίνησα και εγώ στο σύλλογο εκεί μέσω του πολύ καλού μου φίλου του Κώστα του Παυλίδη που έπαιζα λύρα στα χορευτικά του. Γνωρίστηκα με τα παιδιά, τα βρήκα τα παιδιά, δηλαδή η ορχήστρα είχε ξεκινήσει από ό,τι κατάλαβα τότε γινόταν κάπως μια ανασύσταση της ορχήστρας, δηλαδή είχε ξεκινήσει παλιότερα, είχε σπάσει η ομάδα και όταν πήγα εγώ στο σύλλογο, στους Αργοναύτες, μάλλον τότε ήταν η συγκυρία που ανασυστάθηκε όλη αυτή η ομάδα. Καλά τα λέω Χάρη, ανασυστάθηκε αυτή η ομάδα και μπήκα κι εγώ στην ορχήστρα σαν λυράρης τότε, όχι σαν τραγουδιστής. Βέβαια τραγούδισα σε κάνα 2 εκδηλώσεις που κάναμε. Σαν λυράρης είχες μπει στην αρχή. Ναι. Έπαιζα και λύρα μάλλον. Και λύρα και τραγουδούσα. Αργότερα όταν η ορχήστρα βρήκε το δρόμο της σιγά σιγά. Τώρα ξέρεις κάτι λέγεται από πίσω, αλλά δεν ακούω. Ναι, είχα και μαλλιά τότε. Ναι. Αργότερα όταν πήραμε έτσι μια πιο αυτόνομη πορεία, συνέχισα με την ορχήστρα. Ο Χάρης εκεί με έπαιρνε κάθε μέρα τηλέφωνο, θυμάμαι. Είχαμε πολύ καλό δέσιμο με τα παιδιά, δηλαδή και αυτό είναι και το μυστικό, ότι είμαστε πάρα πολύ καλοί φίλοι, είμαστε σαν οικογένεια με όλους. Δηλαδή μπορεί να μιλάμε και το βλέπεις και εσύ και μαζί, ας πούμε, πράγμα που δεν το ξέρει ο κόσμος. Μπορεί να μιλάμε και κάθε μέρα. Η σχέση μας έχει πάει σε άλλο επίπεδο από το επαγγελματικό πλέον. Αυτό το βεβαιώνω. Έχουμε και άλλη ερώτηση? Ναι, να κάνω άλλη μία. Ναι. Καλά. Άμα κάτσουμε μπορούμε να συζητάμε ώρες, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, τι θες να κάνεις τα επόμενα χρόνια εν ώψη, ας πούμε, της καλλιτεχνικής σου πορείας? Με την ορχήστρα ή... Γενικώς. Τώρα, αν περιλαμβάνει και την ορχήστρα αυτή η πορεία, θα το δούμε. Λοιπόν, καταρχάς θα ήθελα να κάνω ένα άλμπουμ προσωπικό πάνω στην ποντιακή μουσική. Πράγμα το οποίο γίνεται, δηλαδή ήδη έχει ξεκινήσει με τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο. Έχουμε είδηση. Έχουμε είδηση, ναι. Είδηση, καλά, την έχω βγάλει την είδηση πριν το podcast, πριν από την εκπομπή, αλλά το ξαναλέμε. Πράγμα το οποίο έχει δρομολογηθεί. Θα ήθελα να ολοκληρώσω τις σπουδές μου στο Πανεπιστήμιο, επιτέλους, που είμαι πολύ κοντά, όπως ξέρεις. Αυτό, και γενικά είμαι άνθρωπος που πάει βήμα-βήμα, δηλαδή step by step, baby steps, όπως μου είπε και ένας φίλος μου, καλός, ο Φιλόθεος, που είναι καθηγητής management στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά. Μου είπε να κάνεις baby steps και ακολουθώ τη συμβουλή του, και αυτό νομίζω ότι είναι και το ζητούμενο, δηλαδή να πηγαίνουμε, μ' αρέσουν τα σίγουρα βήματα και μακάρι όλα να πάνε καλά, να δώσει Θεός να πάνε όλα καλά, σιγά σιγά. Μπράβο Γιάννη. Λοιπόν, να έρθω τώρα εγώ σε σένα. Να έρθεις. Χάρη μου, πώς ξεκίνησες με τη μουσική? Καινοτόμησες και εσύ, ρε. Ναι. Λοιπόν, εγώ με τη μουσική ξεκίνησα λίγο πιο μεγάλος από το μέσο όρο ηλικίας που έχει ακουστεί σε αυτό το podcast. Στα που είναι 47. 4 με 5. Οριακά με τα τικούνια δηλαδή, όχι. Εγώ ξεκίνησα γύρω στα 10, ας πούμε. Δεν ήταν κάποιος από την οικογένεια μουσικός. Όμως τότε θυμάμαι ο πατέρας μου έπαιρνε μια εφημερίδα. Ξέρεις, έπαιρνε ο κόσμος εφημερίδα κάθε Σάββατο, ας πούμε, και είχε και... Τι λέει, ρε. Λοιπόν, είχε τα ένθετα κάθε Σάββατο, ας πούμε, θυμάμαι, τα CD, και είχα πάρει και το πρώτο κασετόφωνο
και CD player μάλλον, όχι καστόφωνο. CD player, εντάξει, είπαμε, δεν είμαι τόσο παλιός. Και είχε μια σειρά με ρεμπέτικα ένθετο και έπαιρνα ας πούμε τα CD και τα βάζα στο CD player το καινούριο για να τα ακούσω. Έμαθα τα ρεμπέτικα, ήθελα να μάθω μπουζούκι, γιατί εγώ μπουζούκι παίζω κυρίως και μετά λαούτο. Και κάπως έτσι ας πούμε πήγα και έμαθα μπουζούκι. Αυτό εντάξει, μετά συνέχισα, πήγα μουσικό σχολείο, αθάνατο μουσικό σχολείο Πειραιά, εδώ για τους πιο παλιούς. Εκεί έμαθα και λαούτο και ό,τι άλλο. Αυτό. Και μετά μπήκες στο πανεπιστήμιο, στο και μετά μπήκα και μπήκα στη μουσικολογία. Εντάξει, και μετά... Στο οποίο εν αντιθέσει με μένα ολοκλήρωσε τις σπουδές σου. Ναι, όμως εγώ ρε φίλε είμαι πτυχίο, εσύ είσαι μεταπτυχιακό. Έτσι. Ακόμα χειρότερο το κάνεις, αλλά δεν πειράζει. Αυτά, εντάξει. Λίγο συνοπτικά αυτά. Ωραία, με την ορχήστρα, σε θυμάμαι στην ορχήστρα το 19... 18. Όχι, 18, καλά λες. 18 ή 19. Μόλις τελείωσα το σχολείο, κατευθείαν ήρθα. Ναι. Γιατί ήξερα εγώ από πριν την Άννα Τσαγκαλίδη και τον Φίλιππο τον Πουρβουτίδη. Ποιος σε ξεγέλασε για να μπει στην ορχήστρα? Ο Φίλιππος. Ο Φίλιππος με ξεγέλασε. Κάνας δάκτυλος του χάρη θα ήταν σίγουρα. Κοίταξε, ο Φίλιππος ήταν το κονέ. Ναι. Αυτός που με πρότεινε. Μετά έγινε η κλασική επικοινωνία τηλεφωνική με τον Χάρη Παπαδόπουλο. Πες μου λίγο, θυμάσαι την πρώτη, δηλαδή τι σου είπε ο Χάρης την πρώτη φορά που σε πήρε? Εντάξει, είναι το πείμα μου που λέει καλέ. Δηλαδή. Είναι εντάξει, φτιάχνουμε μια ορχήστρα. Ξέρεις, Χάρης όταν παίρνει τηλέφωνο, φτιάχνουμε μια ορχήστρα και. Και θέλουμε να έρθεις να παίξεις, να δεις και σε αν σου αρέσει. Λοιπόν, και εσύ πήρες το όργανο σου, το λαούτο σου. Ναι, όχι, κοίταξε. Χαίρομαι πάρα πολύ που εν τέλει προέκυψε όλο αυτό, γιατί εγώ ως γνωστόν δεν είμαι πόντιος. Δεν είχα και καμία επαφή ποτέ. Αλλά έγινες πόντιος. Αλλά πολιτογραφήθηκα, δηλαδή πλέον η ταυτότητα δεν γράφει καφέτσης, γράφει καφετζίδης. Μπράβο. Καφετσίδης. Καφετσίδης. Ναι, εντάξει, όχι. Ταιριάξαμε με την παρέα, όλα με τα παιδιά. Γιατί είναι πολύ σημαντικό σε ένα σχήμα πρώτα να ταιριάζεις με τους ανθρώπους που υπάρχουν εκεί και μετέπειτα να μπορείς να συνυπάρξεις και μουσικά. Ξέρεις τι σκέφτομαι τώρα, πριν κάνω την τρίτη μου ερώτηση, που θα είναι λίγο παρόμοια με τη δική σου. Για ποιο λόγο τόση ώρα μιλάμε σοβαρά? Δηλαδή, γιατί μετά θα υπάρξει πολύ άφθονη βλακεία. Πάρα πολύ εκπομπή, δηλαδή. Ναι, δεν το θέλαμε αυτό. Θέλαμε να είναι λίγο πιο χαλαρή. Λοιπόν, θα υπάρξει βλακεία μετά. Πρωτού υπάρξει βλακεία μετά, να κλείσω κι εγώ με την ίδια ερώτηση που μου κάνεις και εσύ. Τι στόχους έχεις για το μέλλον, αν υπάρχει για σένα κάποιο ταβάνι και αν πιστεύεις γενικά ότι η μουσική έχει ταβάνι ή ενασχόληση με τη μουσική εννοώ. Κοίταξε. Όσο κάθε μέρα ας πούμε ακούς καινούργια πράγματα, παίζεις, γνωρίζεις καινούριους ανθρώπους που παίζουν και αυτά, καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει ταβάνι. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Έχει συνέχεια κάτι καινούριο να μάθεις. Γιατί για κάποιο λόγο εδώ με τις σκιές μου γίνεται. Σε βλέπω, τα μάτια τα βλέπω κατά μαύρα, ας πούμε. Λες και... Είναι επειδή είμαι άϊπνος 2 μέρες τώρα. Μουνιές, ας πούμε. Συγγνώμη που έριξα το επίπεδο όχι, της συζήτησης. Θα το ρίξουμε και μετά, όπως είπαμε. Λοιπόν, όχι, δεν υπάρχει ταβάνι. Συνέχεια, νομίζω ότι όλοι όσοι ασχολούμαστε λίγο πολύ το βλέπουμε αυτό, ότι δεν τελειώνει κάπως. Έχει συνέχεια πράγματα να μάθεις, καινούργια πράγματα να δεις, καινούριους ανθρώπους να γνωρίσεις, που ο καθένας κουβαλάει μια φιλοσοφία διαφορετική και μουσικά κάτι παίρνεις από τον καθένα που παίζεις. Ακόμα και τον πιο κακό, δηλαδή κάτι εντός εισαγωγικών, το πιο κακό μουσικό, κάτι έχεις να πάρεις. Συμφωνώ μαζί σου. Από εκεί και πέρα, εντάξει, θέλω να συνεχίσω να παίζω εγώ, θέλω αυτό που προσπαθώ κάπως να κάνω και τώρα να είναι η μουσική αποκλειστική μου ενασχόληση, όσο γίνεται πολύ πραγματιστικά, γιατί με ενδιαφέρει και η μουσικολογία, με ενδιαφέρει και η διδασκαλία, με ενδιαφέρει και το live παίξιμο, ας πούμε, και η ενεργή ενασχόληση.
Θέλω κάποια στιγμή να βγάλω και δικά μου πραγματάκια σε δικιά μου μουσική. Αυτό θα δείξει. Έχουμε ακόμα δρόμο. Μακάρι. Λοιπόν, τώρα ξέρεις τι θέλω να μου πεις. Θέλω να μου πεις, μιας και το έχουμε ρωτήσει και σε άλλους καλεσμένους που έχουν έρθει, θέλω να μου πεις μια ευτράπελη ιστορία, και άμα θες θα σου πω και εγώ μετά, μια ευτράπελη ιστορία από πατάρι. Λοιπόν, την έχω έτοιμη, η αλήθεια είναι, γιατί τύχαινε και... Την έλεγες. Την έλεγα εχθές σε μια παρέα που ήμασταν. Ήμουν με τον αδερφικό μου φίλο και συνεργάτη, τον Άρη τον Ραφάτη, ο οποίος, να ξέρεις, με έχει πρίξει να έρθει εδώ στο podcast. Και γιατί δεν ήρθε? Θα έρθει. Τώρα, σήμερα? Όχι καλέ, εννοώ να έρθει να του πάρουμε συνέντευξη. Θα του πάρουμε. Λοιπόν, είμαστε με τον Άρη τον Ραφάτη, ο οποίος, για όποιον δεν τον ξέρει, ήμασταν χρόνια στο Σκιουρντί, παίζουμε ακόμα, παίζει πιάνο ο Άρης, και παίζουμε σε ένα μαγαζί και έχει έρθει μια γνωστή του, η οποία τη λένε Άννα. Και θέλει να της μάλλον ήταν και μεγάλης ηλικίας, ας πούμε, ήταν η κυρία Άννα. Ναι. Και ήθελε να της αφιερώσουμε ένα κομμάτι και μου λέει, ρε εσύ, να παίξουμε το Άννα του Βασίλη Καζούλη. Που είναι εκτός ρεπερτορίου, ρε παιδί μου. Εμείς παίζουμε ρεμπέτικα λαϊκά, δεν είναι ρεμπέτικο. Αλλά ήταν το πρώτο κομμάτι που του ήρθε στο μυαλό του με Άννα. Και του λέω, έλα, ναι, ξέρω εγώ, εντάξει. Λίγο πολύ, είναι γνωστό κομμάτι, το έχουμε ακούσει. Και ξεκινάμε να παίζουμε. Παίζω κι εγώ. Και μόλις τελειώνει η εισαγωγή και πάνε να μπουν τα λόγια, συνειδητοποιεί ότι δεν παίζουμε αυτό το κομμάτι. Παίζουμε ένα άλλο του Καζούλη, όχι την Άννα, τη Φανή. Και σταματάει το κομμάτι και λέει, συγγνώμη κυρία Άννα, είναι βλάκας και μπέρδεψε τα ονόματα. Ναι, γιατί όποιος με ξέρει, έχω πρόβλημα με τα ονόματα, δεν θυμάμαι κανένα όνομα. Της είχε πει δηλαδή και στην αρχή. Είχε πει στην αρχή, κυρία Άννα, αυτό το τραγούδι είναι για σας, είναι το Άννα του Βασίλη Καζούλη, αφιερωμένο, ξέρω εγώ. Και ξεκινάμε και μόλις πάει να μπει, συνειδητοποιεί ότι, δεν είναι αυτό. Έκανε λάθος ο Χάρης, ξέρω εγώ. Και εσύ το έκανες το λάθος. Εγώ το έκανα το λάθος. Μα αυτό είναι το αστείο της ιστορίας, ότι επειδή δεν θυμάμαι ονόματα και μπερδεύω ονόματα, μπέρδεψα και το όνομα στο κομμάτι. Η Άννα με τη Φανή τη σχέση. Θυμόμουν ότι είναι 2 τραγούδια του Καζούλη με ονόματα και τα μπέρδεψε. Ναι. Και σταμάτησε και λέει, συγγνώμη κυρία Άννα, είναι βλάκας και μπέρδεψε τα ονόματα και εδώ. Μάλιστα. Αυτό, για πες μας και εσύ ιστορία. Εγώ έχω μία ιστορία που τη λέω παντού πραγματικά, γιατί με έχει σημαδέψει. Είναι δηλαδή σημαδιακή, πώς το λένε. Ήταν να πάμε σε ένα γάμο με το φίλο μου τον Νίκο τον Ματζηρίδη, στην Αριδαία, σε ένα χωριό στη Θηριόπετρα, όπου ήταν μικρασιάτες, είναι μικρασιάτικο χωριό. Έχει δηλαδή πολλούς κατοίκους εκεί με καταγωγή από διάφορα χωριά και από Καπαδοκία. Τους αρέσουν πολύ τα τουρκόφωνα τραγούδια και μου λέει ο Νίκος, λοιπόν, λέει, Γιάννη, λέει, θα πάμε, λέει, στο γάμο, λέει, απλά να ξέρεις, ήταν προγλέντι γάμο, δεν έχω κλείσει, λέει, λεφτά να πάρουμε. Λέω, ρε Νίκο, λέω, γάμος, λέω, και οι γάμοι είναι δύσκολες δουλειές. Λέω, ρε Νίκο, λέω, πώς θα πάμε τζάμπα. Λέω, λέει, θα ρίξουν, λέει, λεφτά. Λέω, και άμα δεν ρίξουν, τι θα κάνουμε. Λέει, τι να σε πω, λέει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, πάμε εκεί. Ξεκινήσαμε από τις 7 η ώρα, παίζαμε, πάει 9, πάει 10, πάει 11, πάει 12, τίποτα, κανείς δεν είχε πετάξει λεφτά. Εγώ, όχι ότι πάμε στις δουλειές για τα λεφτά, αλλά ρε παιδί μου, εντάξει, οι δουλειές είναι και λεφτά. Το σκεφτόμασταν αυτό. Εγώ το σκεφτόμουν τουλάχιστον. Λέω, ωραία, λέω, δεν ρίξαν τίποτα, λέω, από λεφτά. Δεν είναι τόσο αστεία η ιστορία. Οπότε πάει 1, πάει 2, πάει 3. Ξαφνικά έρχεται ένας θείος και πετάει ένα 50. Και το λέει τον Νίκο, πιάσε με. Εν τω μεταξύ είχαμε παίξει τα πάντα. Δηλαδή εκείνη την ώρα έπαιζε ένα χειμωνιάτικο πρωί, ας πούμε. Τα είχε παίξει όλα στην κυριολεξία. Πετάει ένα 50. Τον λέει, πιάσε με. Ο Νίκος συνέχισε εκεί. Έπαιζε μπαλαμός μετά. Τον λέω, ρε Νίκο, λέω, πιάσε τον άλλο. Δεν θέλει τέτοια, λέω. Παίξε λίγο κάνα τσιφτετέλη, λέω, κάτι παίξε. Παίξε λίγο κάνα καραλάζο, τέλος πάντων.
Τίποτα, αυτό συνέχιζε. Έρχεται πάλι ο θείος, πετάει άλλο ένα πενιντάρικο, τον λέει πιάσε με. Θυμάμαι ήταν τέλη Αυγούστου, φορούσε ένα pullover, δηλαδή έκανε ψυχρούλα. Ναι. Τι παράδοξο είναι αυτό. Λοιπόν, και σαν ξεκινάει ο Νίκος και παίζει κόνιαλη και γενικά μετά παίξαμε, γιατί με τον Νίκο λέμε διάφορα τουρκόφωνα τραγούδια, έτσι αντικριστούς χορούς, σαν καρσιλαμάδες. Μόλις ξεκινάει και παίζει τέτοια τραγούδια, πραγματικά θυμάμαι βγάζουν όλοι τα πουκάμισά τους. Δηλαδή, κάνα σαν μπαλαβή και θυμάμαι όλο μου το pullover είχε γεμίσει 50, δηλαδή έκανα έτσι, μπας και έχει μείνει κάποιο μέσα, μπας και έχει μπει κάτι μέσα από το παντελόνι μου. Τέλος πάντων, μην τα πω λόγο, φύγαμε πολλά λεφτά τελικά. Και την άλλη μέρα πήρα το Γκολέμ, το φίλο μου, όσοι τον ξέρετε, το Βαγγέλη, και πήγαμε Χαλκιδική διακοπές. Πέρασαμε ωραία. Αυτή η ιστορία, ναι, όχι, αυτή η ιστορία είναι η πιο χαρακτηριστική, δηλαδή από αυτές που θυμάμαι από όλες. Ευτράπελα, εντάξει, ευτράπελα συμβαίνουν πάρα πολλά. Σχεδόν δηλαδή, πάντα θα λέω. Ναι, σχεδόν πάντα. Σχεδόν πάντα. Λοιπόν, ξέρεις τι θέλω να πούμε. Τελευταίο, πριν πάμε και σε ερωτήσεις του κοινού, να πούμε μία ιστορία από ορχήστρα. Από ορχήστρα. Εντάξει, ναι. η πιο χαρακτηριστική ιστορία. Εκτός, μισό, περίμενε. Ναι. Εκτός αν θέλει να έρθει κάποιος από την παραγωγή να μας πει κάποια ιστορία. Ναι, μπορούμε. Γιατί σήμερα θα το έχουμε και αυτό. Μπορούμε, αλλά εγώ θέλω να πω μία ιστορία που είναι. Πάμε, πες τη. Που είναι η πιο, δηλαδή, με έχει στιγματίσει η εμπειρία αυτή. Παίζαμε live νομίζω ήταν για γενοκτονία. Παιδιά. Νομίζω κατάλαβα ποιο θα στο μνημείο εκεί στον Πειραιά. Τι ακτή είναι, εκεί, δεν θυμάμαι. Μια ακτή, τέλος πάντων. Πλατεία Αλεξάνδρας. Πλατεία Αλεξάνδρας, ναι, εντάξει, καμία σχέση με ακτή. Τέλος πάντων. Ακτή Μιαούλη, νομίζω, ναι. Ναι, Πλατεία Αλεξάνδρας, λοιπόν. Εκείνη τη μέρα να έχει τέτοιο αέρα που δεν. Για τους Πειραιώτες, η Πλατεία Αλεξάνδρας, επειδή είναι ανοιχτή και είναι δίπλα στη θάλασσα, μήνα Μάιο, ας πούμε, ακόμα φυσάει πάρα πολύ. Και έχει κάτω χαλίκι τέτοιο, σαν χώμα μου. Δεν μπορώ να το εξηγήσω το τι αέρα. Δηλαδή, τα παιδιά καταρχάς όλοι οι μουσικοί καθόντουσαν έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε και μια φωτογραφία από τότε που είμαστε με μπουφάν και τέτοια. Ναι, και εγώ θυμάμαι τραγουδούσα και ήμουνα, λες και με χτυπάει ο άνεμος σε χιλιόμετρα, ας πούμε, αέρα, με τέτοια δύναμη και ήμουνα κάπως έτσι, ας πούμε, και μπαίναν. Ναι, μπαίναν μέσα. Την αμοβολή, λέει. Ναι. Μπαίναν μέσα στο. Δηλαδή, πήγαινα να πάρω ανάσα και δεν μπορούσα καταρχάς από τη δύναμη του αέρα και εσύ της άλλης έμπαινε και χώμα μέσα. Έμπαινε χώμα. Πήγαινα να πω. Και έβηχα, ας πούμε. Την ίδια μέρα, εγώ πάω να ανοίξω τη θήκη του λαού του για να πάρω μετά, αφού τελείωσε η συναυλία. Και ανοίγω και έχει μέσα χώμα. Είχε τέτοιο, ρε φίλε. Είχε άμμο. Ναι. Αυτό νομίζω ήταν το πιο χαρακτηριστικό και το άλλο ότι παίξαμε επιτάφιο του Σίκυλου. Λοιπόν, κάτσε, γιατί αυτό υπάρχει και από ό,τι είδα, υπάρχει ερώτηση μετά. Ναι. Οπότε θα το πούμε και εκεί. Εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Να πάμε. Θέλει κάποιος να πει ιστορίες. Ωραία, εντάξει, θα τις πείτε μετά. Θες να πεις εσύ ιστορία από ορχήστρα? Όχι. Και εγώ μάλλον αυτό θα λέγα. Οπότε. Ναι. Αλλά και τώρα που την είπες, είναι άλλο να τη λες και άλλο να το. Ναι, δεν μπορεί να. Άλλο να το ζήσεις. Ναι, είχε πραγματικά πάρα πολύ. Και βίντεο από εκεί εντωμεταξύ. Ίσως έχουμε μεμονωμένα. Δεν πειράζει. Stories που. Εγώ θυμάμαι έναν ηχολήπτη που έλεγε η κιθάρα μου δεν παίζει και έλεγε άλλαξε κιθάρα τώρα. Χορδές άλλαξες, ρε, όχι επικέτα. Η κιθάρα μου δεν παίζει, ρε, εσύ. Χορδές έχεις αλλάξει? Ναι, τότε άλλαξε κιθάρα. Εγώ δεν ήμουνα σε αυτό, αλλά το έχω ακούσει που το λέτε. Ο ίδιος ηχολήπτης σε ταξί με δικό μου μπήκε ενώ έκανε ταξί με στα ακουστικά μας, με το μικρόφωνο. Έλα, το πεις στο μικρόφωνο να ακούγεσαι. Έλα. Λοιπόν, Χάρης Παπαδόπουλος, Χάρης Παπαδόπουλος, παιδιά. Χειροκρότημα. Ο ίδιος ηχολήπτης που. Εδώ, κοντά. Θα ακούγομαι, μην αγχώνεσαι. Έκανα ταξί εγώ με τον A και είχε μικρόφωνο, από το οποίο μικρόφωνο τον ακούγαμε εμείς στα ακουστικά μας. Ναι. Ξεκινάω το ταξί μου, περνάνε 10 δευτερόλεπτα και ακούγεται η φωνή του ηχολήπτη από μέσα να λέει «Κλάψτο σαν να πεθάνει η γιαγιά σου». Και να έχει λυγίσει η μισή ορχήστρα όσοι τον ακούσανε και εγώ προφανώς να κρατιέμαι για να μην χαλάσω τη μάσκα μου, μην γελάσω γιατί θα. Ναι, γιατί να το πούμε ότι αν αρχίσει και γελάς δεν μπορείς να παίξεις. Δεν μπορώ να ψήξω, ναι. Μπράβο.
Μπράβο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίες ιστορίες. Να πάμε ερωτησούλες. Λοιπόν, ναι. Ε? Τι κάναμε λοιπόν σε αυτήν την εκπομπή. Βάλαμε τον κόσμο να μας κάνει ερωτήσεις. Οπότε μας στείλατε ωραία. εσείς ερωτήσεις και εμείς τώρα να τις απαντήσουμε. Να τις απαντήσουμε όλες επίσης. Όλες, χωρίς σειρά Όλες. απλά. Χωρίς σειρά. Πάμε και Όπως όπου βγει. είναι, πάμε και όπου βγει, έτσι. Ωραία, λοιπόν. Θα αρχίσεις. Όχι. Ωραία. Ξεκινά εσύ. Θα αρχίσω εγώ. Ένα αλλάξ θα το πάμε. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, πόσοι είστε, ρωτάει εδώ μία φίλη. Λοιπόν, δεν ξέρουμε, το ψάχνουμε κι εμείς. Καταρχάς δεν ξέρω αν ρωτάει για το podcast ή για την ορχήστρα. Στο podcast είμαστε 4 άτομα. Εδώ οι 2 που βλέπετε και άλλοι 2 πίσω από τις κάμερες. Τον ένα τον είδατε και πριν μισό λεπτό. Ο άλλος είναι έξω, καπνίζει τώρα μάλλον. Ναι. Λοιπόν, ναι, Γιάννης Μιχαηλίδης, παρουσίαση. Χάρης Καφέτσης. Και Χάρης Καφέτσης, ευχαριστώ. Χάρης Παπαδόπουλος, κάμερα και μοντάζ. Το υπέροχο μοντάζ που βλέπετε. Ναι. Και ηχοληψία. Εντάξει, τότε στον άλλον τι θα δώσουμε. Εντάξει, παραγγέλνει σουβλάκια. Είναι έξω τώρα και δεν μας ακούει. Μετά θα τη φάμε στο μοντάζ. Λοιπόν, Άλεξ Μπουρμίστροφ στην ηχοληψία, ηχητικά και τα λοιπά. Αλλά στην ορχήστρα είμαστε παραπάνω. Είναι κι άλλοι. Έτσι. Είμαστε καμιά δεκαριά ονοματέοι νομίζω τώρα. 11. Ωραία. Με ενημερώνει το control. Πάμε. Ωραία. Λοιπόν, εδώ ο φίλος μας ο Νάσος, ο Πλατανιάς. Λέμε και ονόματα καταρχάς. Άμα θέλουμε λέμε. Εντάξει. Ρωτάει σουβλάκι ή πίτσα. Δεν ξέρω αν είναι μάλλον προσωπική είναι η ερώτηση. Μπορείς να απαντήσεις και εσύ. Εγώ προτιμώ μάλλον σουβλάκι. Και εγώ σουβλάκι. Σουβλάκι. Λοιπόν, πότε... Είναι και πιο... γενικά το αφήσαμε ελεύθερο το θέμα των ερωτήσεων. Δηλαδή και προσωπικές και ερωτήσεις ελεύθερες. Λοιπόν, η φίλη μου η Ελένη ρωτάει πότε θα δούμε Αναστασία στο podcast. Τώρα δεν ξέρω σε ποια Αναστασία αναφέρεσαι, οπότε θα πω ναι. Μάλλον εννοεί την τραγουδίστρια. Την τραγουδίστρια μάλλον, ναι. Ή και όχι. Όχι. Ναι. Τη σειρά στο Μέγκα. Θα μπορούσε. Θα μπορούσε. Ενδιαφέρον θα έχει. Και επίσης η ίδια φίλη μου γράφει Keep up the good work. Έτσι, με ελληνικά. ευχαριστούμε. Λοιπόν, πόσες φορές έχετε πει το αστείο ρε πόντιος είσαι μεταξύ σας? Πολλές Νομίζω θα πάρα έλεγα. πολλές. Ναι. Νομίζω τα Πάρα προηγούμενα πολλές. χρόνια, Ναι, γιατί τώρα έχει παλιώσει. Ναι, τώρα βέβαια δεν το λέμε τόσο πολύ. Αυτό έχει παλιώσει τώρα. Ναι. Αναγνωρίστηκε. Τώρα πλέον, Βέβαια, πρέπει να πω ότι πρόσφατα, επειδή ανά καιρούς έρχονται και καινούργιοι άνθρωποι, Ναι. πρόσφατα το άκουσα από τον Χρήστο το Τσινάλι αυτό το αστείο, που είναι το βιολί μας πλέον. Οπότε, ναι. Το είπε, Το είπε, ναι. δεν το έχω συγκρατήσει. Βέβαια, με τόσα αλβανικά πόντος συγκρατήσει. Ναι. Λοιπόν, ποιο είναι το όραμα της ορχήστρας? Τώρα, συγγνώμη λίγο, εσύ λες τις σοβαρές ερωτήσεις. Εγώ Και λέω όποια βλακίες. βλέπω, ρε φίλε, εδώ σουβλάκι λέω. ή πίτσα, ας πούμε τώρα. Επίπεδο. Ναι. Λοιπόν, Δεν είναι τόσο δίκαιο αυτό. λοιπόν, ποιο είναι το όραμα της ορχήστρας είναι η ερώτηση. Θες να την απαντήσεις εσύ? Το όραμα της ορχήστρας. Εν τω μεταξύ, νομίζω ότι όποιον και να ρωτήσει από την ορχήστρα Το θα σου όραμα. απαντήσει Ξέρεις, αλλιώς. το όραμα είναι κάτι, έτσι όπως σκέφτομαι εγώ, κάτι πολύ μεγαλόπνο, ας πούμε, και μεγάλο. Θα έλεγα ότι ο στόχος είναι να μπορούμε να μείνουμε μαζί, να διατηρηθεί αυτή η δομή και η σύσταση, τα ίδια άτομα, γιατί αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας σε ό,τι κάνουμε. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν κάνουμε τίποτα που λέει ο λόγος, τουλάχιστον είμαστε μαζί και αυτό μας ευχαριστεί. Αυτό θα πω. Και σίγουρα ένας στόχος είναι όσο μπορούμε αυτό το πράγμα που έχουμε να το μεγαλώνουμε όλο και πιο πολύ, που γίνεται εκ των πραγμάτων νομίζω. Δηλαδή, αν σκεφτούμε πώς ξεκινήσαμε και πώς είμαστε τώρα. Ναι. Εσύ τι θα έλεγες αυτό? Εγώ νομίζω ότι το όραμα είναι να συνεχίσουμε να παίζουμε μουσική, να φτιάχνουμε καινούργια πραγματάκια, δεν θα πω να συνεχίσουμε, να φτιάχνουμε έναν ήχο τέλος πάντων προσωπικό και να το επικοινωνούμε. Αυτό, δηλαδή, ακόμα και στο όραμα, εγώ βάζω μέσα και το podcast, το οποίο είναι μια προσπάθεια που την ξεκινήσαμε φέτος και νομίζω ότι Ισχύει. είναι και αυτό στα πλάνα.
Εσύ νομίζω. Εγώ λέω. Τώρα. Ναι. Λοιπόν, αυτό να το αφήσω για το τέλος. Θα το αφήσω για το τέλος. Άστο, για το τέλος. Την ερώτηση. Είναι δυνατόν να υπάρχει podcast με πόντιους? Και όπως είναι δυνατόν... Κι όμως, είναι σαν ανέκδοτο. Και όμως είναι δυνατόν και το podcast, να το πούμε και αυτό, δεν το κάναμε για να φέρνουμε πόντιους καλλιτέχνες ή να συζητάμε γύρω από την ποντιακή μουσική ή την ποντιακή παράδοση. Φέρνουμε και μουσικούς εκτός του ποντιακού χώρου, αν και νομίζω ότι ο κόσμος ο περισσότερος που μας βλέπει είναι όντως πόντι, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία, έχει σχέση με το τι θέλουμε να κάνουμε εμείς. Δεν είναι λοιπόν αυτό καθ' αυτό ποντιακό, αν μπορούμε να βάλουμε εισαγωγικά μέσα στη λέξη το podcast. Ναι. Και το podcast ακόμα που λέμε είναι από το όρκιστρα 19-19, Ναι. δεν είναι από το πόντος. Σωστά. Αλλά ναι, θα μπορούσε να είναι και δυνατόν όμως, τώρα που το σκέφτομαι. Δεν ξέρω. Μπορείς να απαντήσεις και εσύ, έτσι. Με σε κάλυψες, ερωτήσεις. εντάξει. Ναι, okay. Λοιπόν, τι πλάνα έχετε για την επόμενη σεζόν, ρωτάει μια φίλη εδώ, και φαντάζομαι για το podcast πάλι λέμε. Λοιπόν, τα πλάνα είναι να συνεχίσουμε, θα κάνουμε και του χρόνου εκπομπές, θα κάνουμε επίσης πάλι επεισόδια και μουσικές συζητήσεις με μουσικούς, τραγουδιστές και άτομα του χώρου. Αυτό. Τώρα δεν μπορούμε να πούμε ονόματα γιατί δεν είναι και σίγουρα. Όχι, αλλά γίνονται διεργασίες. Αλλά γίνονται. Δηλαδή και τώρα το καλοκαίρι όσο δεν θα βλέπετε, εμείς θα κάνουμε γυρίσματα. Μάλλον. Ναι. Όπως φαίνεται. Αλλά πάντως τα πλάνα είναι να συνεχίσουμε. Ναι. Και κάποιους κιόλας μας έχουν στείλει κάποια ονόματα. Με κάποιους από αυτούς θα κάνουμε και γύρισμα. Οπότε θα σας ικανοποιήσουμε κιόλας αυτό που θέλετε. Και να πω και εγώ να απαντήσω κάτι πιο γενικό για την ορχήστρα. Ότι τώρα ήδη έχουμε αρχίσει, μπορεί και εσύ να μην το ξέρεις αυτό. Για πες. Σου το ανακοινώνω λοιπόν. Για πες. Έχουμε ξεκινήσει ήδη και γράφουμε καινούργια τραγούδια. Κάποια θα είναι... ξεκίνησε. Ναι. Χαίρομαι που το μαθαίνω. Είναι τραγούδια τα οποία τα έχουμε ήδη παίξει σε συναυλίες. Θα μπούμε απλά στη διαδικασία να τα ηχογραφήσουμε και σιγά σιγά μετά θα δούμε πώς θα τα παρουσιάσουμε. Αν θα είναι δηλαδή μεμονωμένες δουλειές ή θα είναι άλμπουμ ή θα είναι κάτι σε συνδυασμό με βίντεο κλιπ. Θα το δούμε. Μπράβο Γιάννη. Λοιπόν, να είναι ευλογημένο. Ποιος είμαι εγώ, είμαι τώρα? Εγώ. Εσύ. Η Μαργαρίτα. Η Μαργαρίτα σου μου έχει κάνει μια κουβέντα. Μια εδώ ερώτηση. Ποια ήταν η πρώτη σκέψη... αυτή δεν ξέρω σε ποιο. Μπορεί και για σένα να πηγαίνει. Ναι, για πες. Η ερώτηση. Ποια ήταν η πρώτη σκέψη που έκανε ο ένας για τον άλλον όταν πρωτογνωριστήκατε? Η αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι τη γνωριμία μου με τον Γιάννη, γιατί εκείνη τη μέρα γνώρισα άλλους 10. Ναι. Και όπως είπαμε δεν θυμάμαι ονόματα. Εγώ θυμάμαι που κάναμε πρόβες εκεί, σε εκείνο το χώρο, στην αίθουσα πάνω στον πρώτο όροφο, στην Ένωση Ποντίων. Στην Τραπετσόνα. Και ξαφνικά, εντάξει, βέβαια έκτοτε μετά το είδα πολλές φορές το έργο αυτό. Ξαφνικά βλέπω ένα καινούριο μέσα και πάω στο χάρη και του λέω, ποιος είναι αυτός? Ναι, κάπως δεν έτσι. ήταν ενήμεροι όλοι? Όχι. Να πούμε και το εξής. Όταν μπαίνει κάποιος καινούριος στην ορχήστρα, αν δεν τον έχει φέρει κάποιος συγκεκριμένα, εκτός του Χάρη, συνήθως δεν το μαθαίνουμε κιόλας. Απλά βλέπουμε ένα καινούριο άτομο μέσα στην ορχήστρα. Ναι. Αλλά ξέρουμε ότι πίσω είναι ο Χάρης. Μιας που το πες τώρα, να πω ότι στην ορχήστρα, μάλλον γενικά, δεν μπήκα σαν λαουτιέρης. Σαν τι μπήκες? Μπήκα σαν ουτίστας. Εντάξει, αυτό θα το αφήσουμε για ειδικό podcast. Το λέγαμε πρόσφατα με το Τάσο, το Σερεμέτη. Ναι. Ότι είχε φύγει για λίγο διάστημα τέλος πάντων και είχα έρθει εγώ σαν ούτη, ας πούμε, παλιά όταν έπαιζα ούτη. Και μόλις ξανάρχεται ο Τάσος, βλέπει ένα ουτίστα δεύτερο και λέει κάτι αγγλικό είπε τώρα, δεν θυμάμαι. Ναι. Αυτά του Τάσου. Ναι, του Τάσου. Λοιπόν. Πώς προετοιμάζεστε για κάθε podcast? Υπάρχει σκαλέτα? Κάνετε πρόβα?
Λοιπόν, πώς προετοιμαζόμαστε. Υπάρχει σκαλέτα, ναι. Όταν έχουμε καλεσμένο ειδικά κάνουμε και μία έρευνα για τη ζωή του, τι έχει κάνει. Διαβάζουμε λίγο βιογραφικά. Ναι. Διαβάζουμε κάποιες συνεντεύξεις. Ακούμε μουσική. Αν φέρνουμε κάποιον άνθρωπο που έχει βγάλει δικά του πραγματάκια, ακούμε μουσική για να μπορούμε να έχουμε λίγο πιο σφαιρική εικόνα και να ξέρουμε τι θα ρωτήσουμε κιόλας. Δεν κάνουμε πρόβα. Όχι. Όχι, σίγουρα όχι. Αλλά πρέπει να πούμε εδώ ότι δεν θυμάμαι ποια σειρά έχουν ανέβει αυτά τα επεισόδια, αλλά πάντως τα πρώτα 2 γυρίσματα που έχουμε κάνει, σαν γυρίσματα τώρα, το έχουμε ξαναπεί αυτό, ήταν το επεισόδιο του Χάρη Παπαδόπουλου και το επεισόδιο του Τάσου Σερεμέτη. Ναι. Τους οποίους επειδή το βρίσκαμε στην αρχή, όπως έχουμε πει, το podcast είναι μια παραγωγή που τη κάνουμε μόνοι μας στην παραγωγή. Δεν είναι low budget, είναι no budget. Ναι. Δηλαδή τα φτιάχνουμε από το 0 όλα εμείς. Οπότε κάποια πραγματάκια τεχνικά πιο πολύ έπρεπε λίγο στην αρχή να τα ψάξουμε. Το πρώτο podcast, να πούμε ότι ήταν σπίτι μου. Ναι, ήταν σε άλλο χώρο καταρχάς. Ναι, σε άλλο χώρο, σπίτι μου. Και αν το βρούμε, αν το έχει κάπου στα αρχεία του ο Χάρης... Δεν νομίζω ότι έχουμε βίντεο. Δεν πρέπει να έχουμε γιατί δεν είχε πάει καλά. Ναι. Και τι θέλω να πω, ότι είχαμε κάνει κάποιες ας πούμε επιχειρήσεις να το τραβήξουμε, ναι. Αλλά δεν είχε πάει καλά. Ναι, βέβαια. Αυτό ας πούμε μπορείς να το πεις σαν πρόβα. Το no budget επιβεβαιώνεται και αλλιώς πράγμα που δεν ξέρω. Να κάνω αποκάλυψη τώρα, να κάνω spoiler. Να κάνεις. Λοιπόν, άμα δείτε του Τάσου Σερεμέτη το επεισόδιο, δεν γυαλίζω μόνο εγώ εδώ που είμαι φωστήρας. Γυαλίζει και ο Τάσος, δηλαδή το κάναμε Το κάναμε καύσωνα. Ναι, καύσωνα με και καύσωνα. Χωρίς air condition. με ανεμιστήρια και ανέμιζαν κιόλας. Λοιπόν, κάτσε, ναι, το κάναμε με καύσωνα. Κλειστά τα παράθυρα και τα πάντα για να μην ακούγονται απ' έξω ήχοι της φύσης και αυτά. Και είχαμε φέρει όλοι από τα σπίτια μας, θυμάμαι, επειδή δεν είχε air condition. Καλά, φύση δεν το λες αυτό εδώ έξω. Ναι, εντάξει, Καλυθέα δεν τη λες και τροπική. Λοιπόν, αλλά είχαμε φέρει όλοι από τα σπίτια μας από έναν ανεμιστήρα. Ναι. Γι' αυτό και αν δείτε το επεισόδιο του Τάσου Σερεμέτη, ανεμίζει το μαλλί του. Λοιπόν, Χάρη, ξέρεις το μοντάζ, θέλω να δώσεις πόνο. Ναι. Λοιπόν, ο Κοσμούλιας εδώ, της ορχήστρας μας. Τον οποίο θα τον έχουμε από του χρόνου και εδώ. Ναι. Λέει Megadeth ή Judas Priest. Λοιπόν, εμείς δεν έχουμε άποψη, οπότε ο Άλεξ που πίσω έχει Priest λέει. Ναι, εγώ δεν ξέρω κανένα από τους δύο. Σε αυτό πάνω έχω και εγώ ερώτηση. Όχι στο ίδιο είδος. Γνώμη για ρακ και του κουτούμ Μαρίνα Σάτι. Ο ρακ είναι ένας το ρακ δεν το ξέρω, τη Μαρίνα Σάτι την ξέρω. Θες να πεις εσύ γνώμη? Για τη Μαρίνα Σάτι. Γενικά ρε παιδί μου. Το ρακ δεν το ξέρω. Εντάξει, μην πεις για το ρακ. Ναι, Μαρίνα Σάτι, εντάξει, δεν είναι του γούστου μου. Δεν είναι του γούστου μου και επειδή δεν την παρακολουθώ κιόλας, ενώ δεν την έχω παρακολουθήσει σε βάθος, δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη γιατί δεν ξέρω και το τι έχει κάνει. Δηλαδή, το μόνο που ξέρω είναι ότι πήγε τώρα στη Eurovision. Μόνο αυτό, ας πούμε όμως. Αυτό. Εντάξει, θέλω να πω κι εγώ για Σάτι. Ναι, για πες. Για ρακ δεν θα πω, εντάξει, γιατί δεν ακούω κι εγώ, οπότε δεν έχω και καλή άποψη γενικά για τη τραπ. Οπότε δεν θα μπω περαιτέρω ας πούμε, σε λεπτομέρειες. Αλλά για Μαρίνα Σάτι να πω ότι είναι μια πολύ ταλαντούχα περίπτωση, μάλλον μια πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση καλλιτέχνη και πολύ ταλαντούχα γενικά. Εντάξει, ούτε εμένα είναι του γούστου μου, δεν με πολύ αγγίζει, ειδικά τα τελευταία βήματα τα πιο εμπορικά και πιο pop, αλλά να είναι καλά η κοπέλα να συνεχίσει να κάνει ό,τι κάνει. Έτσι. Αυτό. Να είναι ευλογημένο. Να είναι ευλογημένο. Λοιπόν, φέρτε Μαθαίο Τσαχουρίδη, λέει εδώ ένας φίλος. Θα ήταν πολύ ωραίο να φέρουμε Μαθαίο Τσαχουρίδη. Το θέλουμε. Είναι ανοιχτό κάλεσμα. Ναι, θα το επιδιώξουμε. Και Κωνσταντίνο Τσαχουρίδη. Και Κωνσταντίνο, ναι. Έτσι. Γενικά, προσωπικά το θαυμάζω και το Μαθαίο και το Κωνσταντίνο πάρα πολύ. Πώς διαλέγετε καλεσμένους, ρωτάει μετά εδώ μια φίλη. Η Αγγελική. Δεν τους διαλέγουμε. Μας διαλέγουν. Λοιπόν, κάτσε, σε αυτό πρέπει να πούμε και το εξής. Ότι το podcast
ξεκίνησε ως μια σειρά επεισοδίων που θα κάναμε συζητήσεις με άτομα της ορχήστρας μας. Ναι. Είναι ένας τρόπος για να μας γνωρίσει και λίγο καλύτερα ο κόσμος, να δει και την πιο χαλαρή εικόνα, γιατί όλοι όταν παίζουμε είμαστε έτσι. Σωστό. Αλλά μετέπειτα είπαμε να το συνεχίσουμε και να κάνουμε και άλλα επεισόδια με ανθρώπους του χώρου, της μουσικής και πιο πολύ της παραδοσιακής μουσικής, μιας που είμαστε και εμείς σε αυτό το τομέα. Οπότε κυρίως οι καλεσμένοι είναι από εκεί. Τώρα δεν θα λέγαμε όχι να φέρουμε και άλλους. Εντάξει, και πέραν της μουσικής. ναι. Δηλαδή να πούμε ότι θέλαμε να κάνουμε φέτος και ένα επεισόδιο ναι. πέραν μουσικής που εν τέλει δεν ευδοκίμησε. Ίσως του χρόνου. Ναι, μα όλα τα επεισόδια που θέλουμε να κάνουμε, σε αυτό νομίζω συμφωνούμε, έχουν σημείο αναφορά στη μουσική. Μπορεί να μην είναι το επίκεντρο, αλλά σίγουρα κάτι θα πούμε για μουσική. Αλλά εντάξει, δεν το σκεφτόμαστε και πάρα πολύ στο ποιους θα επιλέξουμε. Δηλαδή, Ναι. νομίζω ότι οι περισσότεροι καλεσμένοι προέκυψαν απλά, τους κάναμε την πρόταση και να πούμε και αυτό ότι σχεδόν κανείς δεν μας το έπαιξε δύσκολος. Δηλαδή δεν δυσκολευτήκαμε να φέρουμε αυτούς που έχουμε φέρει μέχρι στιγμής. Ευτυχώς. Και σίγουρα και εμείς από μέρους μας θέλουμε να κάνουμε μια προσεγμένη παραγωγή. Αυτό. Ναι. Κυρίως είναι ένα τηλέφωνο του Γιάννη που μου λέει έλα να κάνουμε γύρισμα στο τέτοιον. Είμαι εγώ στην αρχή όχι. Ναι, και μετά ναι. Όχι, πλάκα κάνω. Εντάξει. Είναι ένα τηλέφωνο του Χάρη που ο Χάρης, συνήθως εμείς λέμε παιδιά μπορείτε τότε, ο Χάρης ας πούμε, όποτε κανονίζει ο Χάρης καλεσμένο, λέει λοιπόν παιδιά τότε έχουμε γύρισμα. Ούτε καν μπορείτε, δεν μπορείτε, ο κόσμος να χαλάσει, τότε έχουμε γύρισμα. Λοιπόν, εσύ Όχι, εσείς. θα πηγαίνατε Eurovision για την Ελλάδα. Δεν ρωτάει αυτά ρε φίλε. Ναι, ο φίλος μας ο Βαγγέλης. Βαγγέλη, καταρχάς μου χρωστάς μία πίτσα, να το πω και αυτό. Γιατί την τελευταία φορά πέρασα μπροστά μου με ένα πακέτο πίτσα, ενώ πεινούσα πάρα πολύ και την πήγα κάπου αλλού και του λέω ρε φίλε εδώ. Λοιπόν, τέλος πάντων, άσχετη η πληροφορία της ημέρας. Θα πηγαίνατε Eurovision. Σαν ορχήστρα. Σαν ορχήστρα 19-19. Φαντάζομαι αυτό εννοεί. Εντάξει, εμένα δεν με ψήνει πολύ ο θεσμός. Εμείς θα πηγαίναμε Eurovision. Η Eurovision θα πήγαινε μαζί μας. Ναι, παρόλο που είναι ένας εμπορικότατος θεσμός, δεν με ψήνει για άλλους λόγους. Ας πούμε. Νομίζω ότι δεν είμαστε της ίδιας φάσης. Ναι. Λοιπόν, ποιανού ιδέα ήταν το podcast. Νομίζω ότι Γιάννης Μιχαηλίδης. Δική μου ήταν. Ναι, δικιά σου ήταν. Ναι. Εντάξει. Και Χάρης Καφέτσης. Εντάξει, μετά όλο το κόνσεπτ συνδιαμορφώθηκε, ρε παιδί μου, αλλά η αρχική ιδέα ήταν η του Γιάννη. Αυτό το απαντήσαμε λίγο, τι καινούργιο να περιμένουμε για τη νέα σεζόν. Καινούρια, ναι. Καινούργια επεισόδια, καινούργια καλεσμένοι. Ο Γιώργος ο Πουτακίδης, ο φίλος μου, λέει πότε θα με φωνάξετε. Για εκπομπή ποτέ. Αν θες όμως για υποστήριξη. Αν θες να έρθεις σε μια εκπομπή να κάτσεις πίσω. Να ξέρεις, είναι ο κατάλληλος για backstage ο τύπος. Δεν τον ξέρω το φίλο. Είναι, εντάξει, είναι μορφή. Δεν υπάρχει. Λοιπόν. Ο φίλος μας ο Σεραφείμ ρωτάει ποιος από τους δύο κάνει τις περισσότερες διακοπές γυρισμάτων. Διακοπές στα γυρίσματα. Ναι. Κοίταξε, γενικά δεν κάνουμε πολλές διακοπές. Δεν κάνουμε. Αλλά συνήθως κάνα 2-3 φορές μας έχει πιάσει νευρικό. Ναι. Νομίζω είμαι εγώ. Για συγκεκριμένους λόγους. Ναι. Νομίζω είμαι εγώ. Παραγωγή τι λέτε εσείς. Εντάξει. Λοιπόν, ο Άρης ο Ραφάτη και άλλη ερώτηση. Σε μένα, προσωπική είναι αυτή τη φορά. Να κατατάξετε σε σειρά ταλέντου όλα τα άτομα στην ορχήστρα. Πάλι βλακεία ρώτησε. Συγγνώμη που δεν θα απαντήσουμε σε αυτό. Λοιπόν, ήταν όντως σημαντική η συμβολή της Μαργαρίτας Κουτσουδάκη στο επεισόδιο του Καψοκαβάδη. Για σένα πάει αυτό ή για... Ήταν τότε που είχαμε φωνάξει τον Αλέξανδρο, ναι, και κάνει στο τέλος να ευχαριστήσουμε πολύ τη Μαργαρίτα που ήταν και καθόταν. Ναι. Support. Το support πάντα είναι σημαντικό. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Γιώργος, ο Αραμπούλης, λέει τι προϋποθέσεις χρειάζεται ώστε να γίνει κάποιος πετυχημένος σε αυτόν τον χώρο
που τώρα ξεκινά? Πολύ ωραία ερώτηση. Νομίζω ότι αυτό που χρειάζεται είναι να είσαι ο εαυτός σου. Δηλαδή, μέσα από τη μουσική εκφράζουμε και αυτό που έχουμε μέσα μας. Οπότε, αυτό θα πω εγώ. Νομίζω είναι το μυστικό της επιτυχίας. Αυτό που παρουσιάζεις να έχει μία αλήθεια. Όποια και αν είναι αυτή η αλήθεια και ας μην είναι τέλειο αυτό που παρουσιάζεις. Αυτό. Πόσο της 100 ταιριάζεις με τον Γιάννη ως άνθρωποι, μουσική, αισθητική, φιλοσοφία? Να πω και εγώ με το Χάρη. Βασικά πες εσύ πρώτα και εγώ θα πω μετά πόσο πιστεύω ότι ταιριάζουμε. Κοίταξε, υπάρχει και άλλη μια σχετική ερώτηση. Ναι. Κάτσε να δω αν την έχω εγώ ή αν την έχεις εσύ. Μάλλον εσύ την έχεις. Πώς είστε τόσο διαφορετικοί μέσα στην ορχήστρα και... Όχι, δεν την έχω εγώ. Πάλι πήρες τις πιο σοβαρές. Λοιπόν. Δεν τη βρίσκω, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, ναι, ωραία. Με το Γιάννη, εντάξει, ταιριάζουμε, ρε. Εντάξει, ναι, οκ. Τι παραπάνω να πούμε, εντάξει. Κοίταξε, όντως. Νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα βασικά. Η αλήθεια είναι, όντως, όταν είσαι σε ένα σύνολο με 10 νοματέους, σίγουρα με όλους σας ενώνει κάτι κοινό. Με κάποιον ταιριάζεις όμως πιο πολύ, με κάποιον λίγο λιγότερο. Αυτό νομίζω λογικό είναι. Εντάξει, με τον Γιάννη τυχαίνει και ταιριάζουμε λίγο παραπάνω. Ο Χάρης, να πω εγώ, θα πω κάτι που θα απαντήσει σε αυτό. Γενικά με όλα τα παιδιά μες στην ορχήστρα, προσωπικά πώς το βιώνω, έχω κάτι το οποίο να μας ενώνει. Μπορεί να είναι το ουίσκι, π.χ. που μας αρέσει με τον Άλεξ πάρα πολύ και έρχεται τα βράδια σπίτι μου και πίνουμε. Ναι. Πολλές πληροφορίες. Λοιπόν, ναι, μπορεί να είναι με το Χάρη, ας πούμε, έχουμε τις ίδιες ανησυχίες για την ορχήστρα. Λες και είμαστε ο μπαμπάς και η μαμά της ορχήστρας, ναι. Μπορεί να μιλάμε μέχρι το βράδυ. Ο Χάρης όμως, θα πω κάτι για το Χάρη, είναι ο άνθρωπος που αν τον πάρω 5 η ώρα το πρωί και του πω Χάρη, ψήνεσαι να κάνουμε αυτό ή έλα εδώ, πιστεύω θα ξυπνήσει και θα έρθεις. Μάλλον θα είμαι ξύπνιος στις 5 το πρωί. Ναι, και να σου πω και κάτι. Παρόλο που δεν θα το έκανα εύκολα, για σένα θα το έκανα, ρε κουφάλα. Έλα, πάμε, ας πούμε για το ξενισμένο κρασί τώρα. Γι' αυτό. Να πω κάτι άλλο που είπες πρόσφατα. Ναι. Λοιπόν, πρόσφατα βοηθούσαμε τον Γιάννη, εδώ, με τον έτερο φίλο τον Τάσο. Στην αποτυχημένη διπλωματική που έκανε για το πανεπιστήμιο. Και μετά από πόσες ώρες, ας πούμε, δουλειάς. Πολλές. Από πολλές ώρες δουλειάς. Λέει ο Γιάννης εδώ την εξής ατάκα. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω ότι ο Τάσος είναι η ερωμένη μου και ο Χάρης είναι η σχέση μου. Ναι. Οπότε αυτή είναι η απάντηση. Πάρα πολύ ωραία. Δώσε. Εγώ? Ναι. Λοιπόν, κάτσε γιατί εδώ χάθηκα. Ο φίλος μου ο Γιώργος ο Νίκας. Λοιπόν, Γεια σου Γιώργο. συναυλία με social και καπνιστό ουίσκι ή πανηγύρι με ορχήστρα 19-19 και τσίπουρο. Εντάξει. Κοίταξε, επειδή στις συναυλίες της ορχήστρας 19-19 δεν πίνουμε τίποτα, πράγμα που πρέπει να επιληφθεί η παραγωγή, συγγνώμη παιδιά, θα πω συναυλία με social και καπνιστό ουίσκι. Λόγω του καπνιστού. Λοιπόν, εμένα με ρωτάει μία φίλη πώς γίνεται να παίζεις σε ποντιακή ορχήστρα χωρίς να είσαι πόντιος. Γίνεται. Αυτό, τέλος. Δεν ήταν εύκολο. Λοιπόν, Πλέον βέβαια είμαι. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Πόσο εκνεύρισες τον Γιάννη, σε μένα πάει, όταν κάνατε το αρχαίο ελληνικό τραγούδι με την Χελώνα Άρπα? δεν θυμάμαι. Με εκνεύρισες. Εσύ είχα εκνευρίσει, ναι. Γιατί? Να πούμε καταρχάς ότι αυτό το έχουμε ξαναπεί νομίζω στην εκπομπή του Γιώργου Νίκα, ο οποίος είχε έρθει να κάνει ένα guest σε μια εκδήλωση που μίλαγε για την εξέλιξη της λύρας ανά τα χρόνια και τους αιώνες και ξεκίνησε η εκδήλωση με αρχαία ελληνική λύρα. Και παίξαμε τον επιτάφιο του Σικίλου. Απλά τον παίξαμε ποντιακά. Δηλαδή με νταούλια από πίσω, λύρες, ορχήστρα. Επιχειρήσαμε, δεν το παίξαμε τελικά. Ναι, δεν το παίξαμε έτσι, εντάξει, πάλι καλά, θα πω Ήταν εγώ. λίγο οσμός. Αλλά, Ναι. αλλά στην πρόβα
γιατί το κάναμε πρόβα εκεί με νταούλια και αυτά. Όποιος έχει ακούσει τον Επιτάφιο του Σικίλου, εντάξει. Είναι ένα τραγούδι, ρε παιδί μου, που. Τραγούδι. Είναι ένα ύμνος τέλος πάντων που δεν έχει ρυθμό και σταθερό και είναι και πιο χαλαρό. Και εμείς ξεκινήσαμε με νταούλια και αυτά και εγώ αγανάκτησα και με έπιασε γέλια, ας πούμε, νευρικό. Και είχες εκνευριστεί, ναι, εντάξει. Δεν θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Φέρε μου να βλέπω τώρα γιατί είχαμε τεχνικό πρόβλημα. Η no budget Είναι παραγωγή. το no budget που λέγαμε. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ο Γιώργας, ο ξάδερφός μου, ρωτάει αν έχω καψουρευτεί ποτέ. Έχω. Μπράβο. Μπράβο. Α, μιας και είπαμε μπράβο, να πω να μπορώ να την πω εγώ. Ναι. Αλλά να απαντήσεις εσύ. Είχαμε και Ναι. ερώτηση από τον Άλεξ Μπούρμη στην ορχήστρα. Ναι. Προβοκάτορας έσωθεν. Τι σημαίνει μπράβο Γιάννη? Το μπράβο Γιάννη δεν θυμάμαι η αλήθεια πώς έχει προκύψει. Με ποια αφορμή. Με ποια αφορμή δεν θυμάμαι. Το μπράβο Γιάννη είναι... Είναι ατάκα καταρχάς inside ορχήστρας. Ναι, αλλά αυτό προέκυψε γενικά επειδή σε όλα τα βίντεο μπορεί να παίζουν όλοι εκεί, να είναι ωραίο το αποτέλεσμα που είναι, πιστεύω, και όλοι λένε μπράβο Γιάννη. Δεν λέει κανείς μπράβο ορχήστρα. Επειδή απλά τραγουδάω. Παιδιά, δεν είναι έτσι. Μπράβο ορχήστρα. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο ορχήστρα. Πιστεύετε, πάλι για Eurovision ερώτηση. Πιστεύετε ότι η Eurovision είναι ένας θεσμός που προωθεί το παραδοσιακό στοιχείο? Αν ναι, με ποιο τρόπο, και αν όχι, με ποιο τρόπο θα μπορούσε να προωθηθεί και τι θα θέλατε να αλλάξει? Θες να το πάρεις? Πρέπει να αλλάξει όλη η αντιμετώπιση και η νοοτροπία που υπάρχει. Συθέμελα. Νομίζω ότι υπάρχει μια τάση γενικά στην παράδοση, αλλά και αυτό ακόμα όταν γίνεται πρόσμιξη, χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Μαρίνα φέτος, δηλαδή που έχει στοιχεία μέσα από παράδοση, αλλά έχει στοιχεία με λίγο απ' όλα. Αυτό δεν ξέρω αν ήταν δική της επιλογή ή επιλογή της παραγωγής. Νομίζω όμως ότι δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρξει τέτοια προοπτική. Εγώ θα έλεγα ότι. Καλά. Εντάξει, βλέπω εδώ και παράλληλα γίνονται και τώρα ερωτήσεις. Ναι. Να ξέρεις. Ναι, νομίζω ότι η Eurovision έχει πρόβλημα σαν θεσμός γενικά. Δηλαδή, γιατί ξεκίνησε κάπως ωραία από την άποψη ότι με τα εμφυλιακά στην Ευρώπη κάνουμε ένα διαγωνισμό πανευρωπαϊκά με σκοπό το τραγούδι και να αναδειχθεί και από την κάθε χώρα κάπως ο ταυτοτικός ήχος. Αλλά εν τέλει, ρε παιδί μου, επειδή κυριάρχησε και μόνο η pop κουλτούρα, δηλαδή δεν ακούμε κάτι άλλο στη Eurovision πέρα από pop κουλτούρα, νομίζω ότι χάθηκε. Δηλαδή, όχι παραδοσιακό, δεν ακούμε και μουσική. Πλέον είναι και πολύ το φαίνεστε επίσης. Το κόνσεπτ, η χορογραφία ή όλα αυτά και μπαίνει σε δεύτερη μοίρα η μουσική, οπότε νομίζω ότι είναι γενικώς έχει θέμα Eurovision. Και πολιτικοποιείται και κάπως, που και αυτό είναι πρόβλημα. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Παύλα, μάλλον να πούμε και αυτή. Φέρε μου γιατί έχω και εγώ κάποιες. Ωραία. Λοιπόν, έγινε μόλις ερώτηση που νομίζω πρέπει να την απαντήσουμε. Ποια? Αυτή είναι εδώ. Από τη σερή μου ο Πρόεδρος. Να πω ευχαριστώ και να γιάσετε, κύριε Πρόεδρε. Πρόδρομος. Έλα, ας μην πούμε την ιστορία. Ωραία, εντάξει. Απλά να πούμε ότι έχει υποθεί. Υπάρχει beef. Υπάρχει beef. Όχι υπάρχει beef. Έχει υποθεί σε live που μας παρουσιάσανε από τη σερή μου ο Πρόεδρος. Ναι, και... Και μην πούμε. άνοιξε εκεί η κουρτίνα για να βγούμε εμείς, ας πούμε, στη σκηνή και ήμασταν όλοι έτσι. Είναι από τη σερή μου ο Πρόδρομος. Να, βλέπεις, μου έχει κολλήσει και εμένα. Ρε, φίλε. Ναι. Έχουμε ερώτηση, πότε θα έρθετε Θεσσαλονίκη? Η Θεσσαλονίκη είναι ανοιχτή να μας καλέσει για να έρθουμε. Νομίζω, δεν θα πω είμαστε πολύ κοντά, αλλά μιας και ασχολούμαι λίγο πιο ενεργά με τα οργανωτικά της μπάντας,
Υπάρχει ένα ενδεχόμενο, θα το κυνηγήσουμε τέλος πάντων και εμείς από μέρους μας, αυτό το ενδεχόμενο να κάνουμε γενικά ένα tour στη Βόρεια Ελλάδα. Λοιπόν, για να δω. Σχιαλό. Νομίζω είναι και μία τελευταία. Λοιπόν, αυτό δεν είναι ερώτηση, είναι challenge. Παίξτε με το Γιάννη ένα ξένο κομμάτι. Ο Ραφάτη θα την έκανε αυτή. Ναι, ο Ραφάτη την έκανε και επειδή είμαστε οργανωμένοι, θα το κάνουμε. Το λαό του, συγγνώμη γι' αυτό το έφερες τώρα. Ναι, γιατί το έφερα. Ευχαριστώ, παραγωγή. Τι να παίξουμε, εγώ να τραγουδήσω. Ναι. Λοιπόν, ναι, αλλά θες εσύ να βλέπεις μήπως Όχι. ακορντά, γιατί εγώ... Ξέρεις ποιο... Περίμενε λίγο, να το ψάξουμε. Λοιπόν, όταν ήμουν 5η-6η δημοτικού, θέλω να σου πω, άκουγα Green Day. Αυτό είναι είδηση. Και μου είχε μείνει αυτό το τραγούδι, πώς λέγεται. Αυτό το... Νομίζω Boulevard of Broken Dreams. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. I walk alone, I walk alone. Κάτσε. Θέλω να το πεις και ποντιακά όμως. Α, τώρα το είπα κανονικά, Ναι, άλλη μία ποντιακά Τι όμως. κανονικά, η προφορά μου είναι... Λοιπόν, τι, ποντιακά. Ποντιακά. Ναι. Πώς μπορεί να γίνει αυτό ποντιακό. Πάμε. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. I walk alone. Οκ, για πάμε. Το βρίσκω. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk alone. Γίνεται και γαμπίσιο άμα θες. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας στηρίξατε φέτος στο Podcastra 1919. Τα λέμε του χρόνου. Γεμίζουμε και εμείς μπαταρίες. Γεμίστε και εσείς τις μπαταρίες. Να περάσετε όμορφα το καλοκαίρι. Να ακούτε τις εκπομπές μας, όσες δεν έχετε ακούσει. Αυτά. Και θα τα πούμε από το φθινόπωρο και μετά. Δεύτερος κύκλος. Γεια σας.